Λοιπόν, καλώς ήρθατε φίλες και φίλοι σε ένα ακόμα The Mambeti Show. Γεια σας, γεια σας. Είμαι ο Δημήτρης Ιατρού. Είμαι ο Πάνος Δημηρόπουλος. Αυτό το επεισόδιο θα περιλαμβάνει μετά από καιρό επικαιρότητα. Τη δικιά Μετά μας από καιρότητα δηλαδή. Ξεκινήσαμε. Ναι. Τη δικιά μας επικαιρότητα. Τη δικιά μας επικαιρότητα. Ξέρεις τι, είχα βρει και ένα ωραίο θέμα αργαμότο για την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Ότι κάτι έθιμα περίεργα που κάνουν στον κόσμο. Δεν πειράζει. Κράτη για χρόνο. Ναι, αλλά την έκαψα γιατί κάηκε η ημέρα, πέρασε και δεν προλάβαμε. Δεν έχουμε καλεσμένο σήμερα από ό,τι καταλάβατε. Μόνοι μας. Όχι. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε πολύ δυναμικά. Άντε να σε δω. Και αυτό είναι η απάντηση στον προηγούμενο καλεσμένο μας, τον Στέφανο Ζεν, που δεν υπολόγιζε ότι τα ρομπότ θα πάρουν την εξουσία και όλα αυτά. Έχετε καταλάβει, έχετε πιάσει το μοτίβο ότι συνδέομαι τις εκπομπές, έτσι. Λοιπόν, Στέφανε και όλοι οι άλλοι που είστε αγνώμονες και επιλέγετε να μην πιστεύετε στα AI και στο Terminator, ένα ρομπότ, λέει, επιτέθηκε σε μια γυναίκα στην Κίνα. Τη φάση όμως που. Λοιπόν, ένα ρομπότ που βρίσκεται. Γεια σας, ρομπότ. Ένα ρομπότ λοιπόν που βρισκόταν σε φεστιβάλ στην Κίνα εγείρε ερωτήματα σχετικά με την ασφάλεια της τεχνητής νοημοσύνης, λέει εδώ. Ασάρα πονηρέ. Λογικά κάτι θα έκανε ο άνθρωπος. Λοιπόν, ο άνθρωπος φταίει που το επιτέθηκε το ρομπότ. Σύμφωνα με διεθνή μέσα ενημέρωσης, το ρομπότ προσπάθησε να επιτεθεί σε μια γυναίκα που συμμετείχε στο φεστιβάλ, με τους άντρες της ασφάλειας να αντιδρούν άμεσα, ενώ φωτογραφίες και βίντεο που αν θυμηθώ θα σας τα ποστάρω από κάτω από το. Καλά, βίντεο. δεν θα το κάνεις. Κάθε φορά το λέμε και ποτέ δεν τα έχουμε εβάσει. Ναι, αντιδρούν, λέει, άμεσα αυτοί, ενώ φωτογραφίες και βίντεο από τη σκηνή έγιναν γρήγορα viral ή viral, όπως λέει μια ψυχή, στα social media. Το γεγονός αυτό έχει οδηγήσει πολλούς να αναρωτιούνται για την αξιοπιστία της τεχνητής νοημοσύνης, όχι εμείς βέβαια. Το ρομπότ τι έκανε στη συναυλία? Θα σου πω τώρα. Δεν είναι συναυλία. Είναι ένα πλήθος ανθρώπων. Ναι. Μπροστά από ένα κυκλίδωμα, κάπως φαίνεται. Okay. Το ρομπότ είναι μεταξύ των securityάδων τύπου. Είναι security στο ρομπότ. Ναι. Έτσι καταλαβαίνω από το βίντεο εγώ τώρα. Έρχονται το ρομπότ και παίρνουν τις δουλειές των securityάδων. Λοιπόν, και εκεί που είναι σε μια αλφα απόσταση, ας πούμε 1,5-2 μέτρα από το κυκλίδωμα, ναι. Ξαφνικά φλιπάρει το ρομπότ και κινείται κατά πάνω ευθύβολα σε μια γυναίκα. Και πάει της κάνει τσαμπουκά τύπου να ορμήξει, ρε. Άντε ρε. Και τρέχουν οι σεκιουριτάδες και μαζεύουν το ρομπότ. Ρε συνάδελφε. Τύπου σκέψου τώρα River Party. Ναι, ναι. Να είναι ένας μεθυσμένος να δημιουργεί πρόβλημα εκεί μπροστά. Είχαμε και ένα τέτοιο περιστατικό με έναν δικό μας άνθρωπο στο παρελθόν. Και να πηγαίνουν οι άλλοι σκουτάδες, έλα μαλάκα, άστο τώρα, αφού έχουν πιει τα μικρά, δεν ξέρεις πώς είναι, ξέρω εγώ. Και το ρομπότ είναι έτσι αποκαλεμένο, ξέρω εγώ, τύπου να πάει να κάνει. Όσο φάω τώρα εδώ. Μέχρι στιγμής δεν υπάρχει, λέει, κάποια επίσημη ανακοίνωση ούτε από την εταιρεία που το κατασκεύασε, αλλά ούτε από τους διοργανωτές του φεστιβάλ. Ούτε από το ρομπότ. Ούτε από το ρομπότ. Το φεστιβάλ πραγματοποιήθηκε στις 15 Φεβρουαρίου. Έτσι. 14 είναι η μέρα των ερωτευμένων. Την επόμενη. Σε εκείνη την περίπτωση τι κάνεις? Δεν ξέρω. Τι θα έκανες εσύ? Μήνυση. Πέρα από αυτό, ενώ εκείνη τη στιγμή που θα σου πουλούσε τσαμπουκά το ρομπότ, θα του έδειχνα το podcast ότι είμαι μαζί τους. εγώ έχω δηλώσει απερίφραστα ότι είμαι μαζί σας. Θα έπρεπε να έχει ένα τύπου σκάνερ. Παίζει να έχει. Να καταλάβει, ρε παιδί μου, να βάλει πράσινο. Λες αυτή η κοπέλα, η καημένη που δέχτηκε την επίθεση, να είχε γράψει, ξέρω εγώ, τίποτα σε κανένα ίντερνετ. Είμαι κατά τον AI και τέτοια. Πολύ πιθανό. Κοίτα, στην Κίνα έγινε. Εκεί πέρα είναι πάρα πολλοί κόσμος. Και πού την ξεχώρισε? Μπορεί και καθόλου ρατσιστικό. Καθόλου. Μπορεί και να την μπέρδεψε. Καθόλου ρατσιστικό. Με τούτα και με Κίνα, λοιπόν. Ναι. Πώς είναι. Τέτοιο, ρε. Τι είπε, του βάλανε λάδι, έλα μην κάνεις αδίχρονο και τέτοια. Ότι του βάλανε λάδι για δίχρονο. Έλα μην κάνεις αδίχρονο τώρα. Φλίπαρε, παιδιά, το ρομπότ τύπου και συνέχιζε. Δηλαδή πήγαινε ευθεία, τον τραβούσαν και ξανά έκανε ντου. Τύπου άφησέ με, όχι, μου έβρισε τη μητρική. Είπε κάτι για τη μητρική μου. Είπαμε, για μητρικές δεν μιλάμε, ξέρω εγώ. Και συνεχίζουμε λοιπόν με την αποκάλυψη, η οποία έρχεται σιγά σιγά από ό,τι καταλαβαίνετε. Υπάρχει λοιπόν ένα καφέ. Ναι. Όχι χρώμα, ένα καφέ, μια καφετηρία. Μια καφετερία. Που στέλνει γράμμα σε σένα. Ναι. Εσύ δηλαδή το γράφεις και το στέλνεις στον εαυτό σου μέσω της καφετερίας. Ναι. Μετά από 20 χρόνια. Okay. Αρχικά έχω πολλά να πω, αλλά ας διαβάσουμε λίγο τη διαδικασία. Εντάξει, δεν είναι κακό. Ωραίο είναι. Χαβαλέ marketing.
Το TikTok λοιπόν, αυτή η μάστιγα θα λέγει κανείς, Ναι. έκανε πάλι το θαύμα του, λέει εδώ το άρθρο, και έκανε viral καινούριο. Εσύ τι, ναι, Viral δηλαδή, ή εσύ viral? διάσες τα 4 μαζί που. Ναι. Viral. Ένα καφέ στο Παρίσι που είχε μια πρωτότυπη ιδέα. Το καφέ στο Παρίσι Πριν 20 χρόνια είχε μια πρωτότυπη ιδέα. με το όνομα Καφέ Πλή Το πλοίο. με βρήκε με το πλή. Αυτό με ρίσει στη Λάρισα γίνεται πεντανόστιμο. Υπόσχεται μια μοναδική εμπειρία για τους πελάτες του. Για να δούμε τι μπορεί να υπόσχεται, ανεξάρτητα από το ότι σας διάβασα τον τίτλο. Καλά, ναι. Αφού πιείς το ρόφημα της επιλογής σου και το απολαύσεις, προϋποθέτει να το απολαύσεις. Ναι, άμα δεν τα απολαύσει, δεν σε αφήνουνε. Όχι. Εντάξει. Γράφεις ένα γράμμα στο μελλοντικό εαυτό σου και η επιχείρηση αναλαμβάνει να στο ταχυδρομήσει 20 χρόνια μετά. Θα έλεγε κανείς ότι η επιχείρηση θα στο πάει το γράμμα. Πώς γίνεται η διαδικασία? Αρχίσαμε και τα σεξιστικά. Φυσικά. Πάμε. Πίνεις τον καφέ σου. Ναι. Βήμα πρώτο, πίνεις τον καφέ σου. Περίμενε, δεν μπαίνει πρώτα μέσα. Πίνεις τον καφέ σου που έχεις πάρει από το σπίτι. Φωνάζει το σερβιτόρε! Servitore. Σερβιτόρε! Garçon. Garçon, Άλλο oui, ρατσιστικό, oh, ρατσιστικό. qu'est-ce que j'ai fait par le retiro? Qu'est-ce que j'ai Κουραμπιέ, fait organisateur. Zidane. Πίνεις λοιπόν τον καφέ σου, σου προσφέρουν ένα φάκελο και χαρτί ή κάρτ ποστάλ. Κάρτ Ωραίοι, ποστάλ. ωραίοι. Όταν σου γράφω αυτή την κάρτα που είναι γράμμα. Ναι. Ναι. Και αφού γράψεις λοιπόν όσα θες να θυμάσαι μετά από καιρό, δίνεις το φάκελο στους υπαλλήλους και αυτοί το φυλάνε. Όχι φάκελε, αχ τι ωραίος φάκελος. Μαζί με τα στοιχεία σου. Και άμα αλλάξει Φακέλωμα οδό. κανονικό δηλαδή. Και άμα αλλάξει οδό. Κάτσε γιατί είπαμε, έχουμε πολλά ερωτήματα. Λοιπόν, Ναι. φυσικά Φυσικά. η διαδικασία δεν είναι δωρεάν, φίλε πάνω. Πρέπει να πληρώσω κιόλα. Και φίλοι ακροατές που σας ακούω να ρωτιέστε, α, μαλάκα, αυτό είναι δωρεάν. Όχι, δεν είναι δωρεάν. Θα φύγω. Το έχω ξανακάνει. Το κόστος αποστολής λοιπόν εξαρτάται από την περίοδο αναμονής. Α, οκ. 15 ευρώ για ένα χρόνο, Ναι. 25 ευρώ για 5 χρόνια, πράγμα το οποίο συμφέρει πάρα πολύ, Ναι, νομίζω ότι ναι. και 45 ευρώ για 20 χρόνια. Εδώ πράγμα να το οποίο είναι πολύ συμφέρει καλή ακόμα προσφορά. περισσότερο. Όπως κάνω εγώ με το κιλό και το τρίκυλο, ρε παιδί μου. Μπράβο. Εντάξει, καθαρίσουμε εδώ ότι μιλάμε για μέλι. Ναι, Ωραία, είναι πολύ σημαντικό. είναι. Την ιδέα τη σκέφτηκε ο ιδιοκτήτης του καφέ Φοβερή ιδέα. από ένα ταξίδι στη Νότια Κορέα, που αλλού, σε αυτά τα υπέροχα μέρη που βγάζουν αυτές τις ιδέες. Όπου Ζαν αρκετά... Μισελ, είσαι γεννημένος επιχειρηματίας. Μπράβο, Ζαν Μισελ. Μπράβο. Αυτό είναι reference που δεν πιάνω τώρα, Ο Ζαν Μισελ. Μάλιστα. Ζαν λέγανε το σκυλί που είχαμε. Άρα, λοιπόν, όπου αρκετά μπάρ στη Νότια Κορέα είχαν αυτή την πρακτική, είτε για να μην χάνονται αναμνήσεις, είτε γιατί όταν ο κόσμος πίνει, λέει πράγματα που αλλιώς θα έκρυβαν. Βέβαια, να πούμε εδώ αλκοόλ, όχι καφέ. Απορία πρώτη. Ποιος μου εγγυάται εμένα ότι μετά από 20 χρόνια αυτό το καφέ θα λειτουργεί? Ένα. Εντάξει. Δεύτερον, Υπάρχει κρίση. δεύτερον, αυτό που το ανέφερα πριν. Εγώ αφήνω μια διεύθυνση. Ναι. Μέσα σε 20 χρόνια, ρε φίλε, μπορεί να έχω αλλάξει 12 σπίτια και 7 υπήρους. Ναι. Θα πρέπει να ξαναπιείς άλλο ένα καφέ. Άμα αλλάξει διεύθυνση. Να πεις. Αν να πάρω τηλέφωνο. Όχι, μπορεί να του πάρω ένα τηλέφωνο, παιδί μου, να ξέρετε, εγώ σας είχα δώσει 45 ευρώ πριν κάνα 300.000 χρόνια. Ναι. Να ξέρετε ότι το γράμμα που είχα γράψει τότε Ναι. να με το στείλετε εκεί. Γεια σας, είμαι ο Πάνος Δημηρόπουλος. Είχα γράψει ένα γράμμα πριν 10 χρόνια. Ναι. Μισό λεπτό, Έχει κύριε. φύγει το παιδί. Μισό λεπτό, κύριε, γιατί έχουμε 3 Πάνους Δημηρόπουλους. Εσείς ποιος είστε? Είμαι αυτός που γράφει ότι σε 20 χρόνια θέλω να έχω αγοράσει τη Λίβερπουλ και τα λοιπά. Ναι. Πράγμα το οποίο δείχνει ότι το θυμάσαι το γράμμα που εξ αρχής Τζάμπα το έκανες. ακυρώνει τη διαδικασία. Ενώ μου φάνηκε έξυπνο στην αρχή. Ναι. Ειδικά, κοίτα, να σκεφτούμε ότι μπορεί να έχει είναι τότε, πριν 20 χρόνια, έτσι. Ναι. Δεν υπήρχαν Κινητά. ιντερνετια και τέτοια. Όχι, τώρα είναι αυτό σε λιτουργία. Τώρα καφέ. το έκανε. Ναι. Είναι βλάκας. Τώρα εντάξει, ας μην τον κρίνουμε. Συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να το πω. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Επίσης, μπορείς να κάνεις το ίδιο μόνο σου στο σπίτι σου. Ναι. Γιατί να πας σε καφέ και κάνεις και τον καφέ σου και όπως γουστάρεις. Στην τελική να ομά σου, μαμαλάκι να ομά. Εντάξει, τώρα μην είσαι κακός με τους επιχειρηματίες. Δεν είμαι κακός, γιατί? Όχι. Απλά το γράμμα είναι χαζό πλέον να κάνεις. Πιάσε λίγο το νερό. Και τι σου προσφέρει, ρε φίλε, το μαγαζί? Να έλεγα ότι σου προσφέρει ένα έτσι ωραίο περίεργο σεντούκι, π.χ. να το βάλεις μέσα, να το κλείσεις. Ή να το θάψεις κάπου σε κανένα απομονωμένο νησί. Ναι, όχι. Στην αρχή μου ακούστηκε καλό σαν ιδέα, τελικά μια μαλακία και μισή είναι. Τι θα έλεγες κι εσύ στον εαυτό σου στο καφέ? Δηλαδή, πόσο απελπισμένος άνθρωπος από τη ζωή πρέπει να είσαι, ρε φίλε, καημένε μου, ας πούμε, να κάτσεις σε ένα καφέ. 45 ευρώ, ρε φίλε, πάνε δώσα σε έναν άνθρωπο να μιλήσει σε έναν επαγγελματία, να πει δύο πράγματα, να σε Ναι. φύγουν από την ψυχή. Ναι. Δεν είναι ταμπού. Ναι.
Και αυτός κρατάει και αρχείο. Δηλαδή. Μπορείς πες πολλά το σε 20 χρόνια... χρόνια να στα στείλει. Ναι. Να σου πει και τι καφέ, πώς τον πίνεις τον καφέ, εσύ και να μπράβο. το πεις, ας πούμε. Αυτό, να μια καλή. Αυτό θα ήταν καλή ιδέα. Να ανοίξεις καφέ, ψυχολόγο. Ψυχολόγο καφέ. Ή καφελόγος. Πανέμορφη ιδέα. Πάρα πολύ ωραία ιδέα. Σε καφέ, δεν θυμάμαι, νομίζω είναι σε κάποια σκανδιναβική χώρα. Ναι. Πας, κάτσε να θυμηθώ ακριβώς πώς λειτουργεί. Ότι μιλάς για 1/4 με κάποιον άγνωστο. Παίρνεις ένα καφέ, Ναι. κάθεσαι στο τραπέζι και ανά 10-15 λεπτά, μισή ώρα, δεν ξέρω πόσο, έρχεται ένας άγνωστος και σου λέει, ανταλλάσσετε τις ιστορίες της ζωής σας. Εντάξει, Και λίγο... βγάζεις όψυχα και μαθαίνεις τι προβλήματα έχει αυτός, του λες τι προβλήματα έχεις εσύ, ξαλαφρώνεις λίγο, βλέπεις ότι ο άλλος έχει προβλήματα και εσύ έχεις προβλήματα. Και νομίζω το λένε σαν ανοιχτό βιβλίο, το λένε κάπως έτσι. Και αυτό είναι μόνο είναι με πολύ καφέ. πιο ενδιαφέρον από το να γράψεις ένα γράμμα. Αυτό είναι μόνο με καφέ ή μπορείς με τον άγνωστο να πίνετε και τύπου ταξίδια για να πεις ακόμα παραπάνω? Έχω την αίσθηση ότι είναι με καφέ. Τώρα δεν επιμένω γιατί είχα διαβάσει ένα άρθρο που έκανα 2 χρόνια. Έτσι, δεν το θυμάμαι και πάρα πολύ καλά. Αλλά μου είχε κάνει εντύπωση σαν ιδέα. Κοίτα, καλό είναι. Ωραίο. Και έλεγε κιόλας ότι έχει βοήθησε πάρα πολλούς ανθρώπους. Γιατί ήταν σε μια χώρα ψηλά στη Βόρεια Ευρώπη. Έλεγε ότι βοήθησε κάποιους με το ρατσισμό τους. Ναι. Ότι ήρθε ένας άλλου χρώματος, έκατσε απέναντί του, του είπε τι προβλήματα τράβηξε για να έρθει μέχρι εδώ και άρχισε να το βλέπει αλλιώς το θέμα. Ή με κάποιο πρεζάκι. Ναι. Δηλαδή σε βοηθάει να ανοίξει λίγο αυτό, σε βοηθάει να ανοίξει το μυαλό σου. Έχει ένα λόγο. Βέβαια αυτό προϋπάρχει με τον μπάρμαν. Είναι η δουλειά του μπάρμαν που λέμε. Παλιά βέβαια, τώρα δεν ξέρω αν έχει. Πόσα προβλήματα να έχει και ο μπάρμαν. Ο Όχι, μπάρμαν άκουγε. Ναι, άκουγε. Δηλαδή και εσύ συνήθως. Τώρα δεν μιλάμε για Πολλά. Έχω ακούσει πολλά. Τα μισά, όχι πια μισά. Το 99% το έχω ξεχάσει κιόλας. Δηλαδή υπήρχε λίγο αυτό. Ναι. Μεγάλος ψυχολόγος. Πράγμα που θέλω να πω δεν ανακάλυψε το τροχό άλλο. Τώρα εντάξει. Όχι, αλλά ήταν πολύ όμορφο. Μου άρεσε σαν ιδέα. Ενώ ο καφελόγος, δηλαδή να μπορεί ο ψυχολόγος ή ο καφετζής, βασικά ο ψυχολόγος, γιατί προϋποθέτει να έχει πτυχίο για να το κάνει, ναι. να μπορείς να βάλεις μια έξτρα δραστηριότητα, ξέρω εγώ, να ανοίξεις ένα κωδικό. Και να πεις είμαι ψυχολόγος, αλλά έχω και καφέ. Και κάνω αυτό, είμαι καφελόγος. Και μπορείς π.χ. να χρεώνεις τον καφέ 20 ευρώ. Ναι, και να είναι 15 λεπτά η συνεδρία. Και να είναι κανένα 20 λεπτά όσο σε συμφέρει η κουβέντα. Και μια χαρά πελατεία τραβάς. Άμα τον πιάσεις και τον άλλο λίγο, θα σου πει πάνω μετά και στο γραφείο έτσι να. Ναι. Σκεφτείτε το οι ψυχολόγοι εκεί έξω. Δεν είναι κακό. Δηλαδή τώρα από αυτή την εκπομπή τι μαθαίνετε, ρε γάμο την τρέ. Φοβερές επιχειρηματικές κινήσεις. Δεν μπορώ δηλαδή. Μας έχει θάψει αυτή η πόλη με το λίγο της κόσμου. Και να σε πω και κάτι άλλο. Πού να βάλουμε και τις εκπομπές από τα Λέμε που κάναμε το ράδιο, που τις έχουμε αποθηκευμένες. Εκεί και τι ιδέες είχαμε πει και αν είχαμε πει. Πάρα πολλές. Δεν θυμάμαι καμία. Θα έρθει κάποια ανακοίνωση κάποια στιγμή στα κοντά, δεσμευόμαστε. Δεν το λέμε ακόμα. Όχι, αλλά κάτι έρχεται. Κάτι ετοιμάζομεν. Κάτι ετοιμάζεται. Κάτι είναι στα ζυγαριά. Ναι. Και πάμε σε επόμενο θέμα που με απασχόλησε, φίλε μου, πάνω αυτή την εβδομάδα. Μας έδωσε ψωμί αυτό, ναι. Βεβαίως. Και πάμε στο Βόλο. Στο Βόλο. Στο Βόλο. Τσιπουράκι. Στην πιο. Συγγνώμη αν μας ακούτε από το Βόλο, στην πόλη που μυρίζει πιο άσχημα από κάθε πόλη που έχω πάει. Λοιπόν. Okay. Αυτοκίνητο κόλλησε σε βομβαρδισμένο δρόμο, λέει εδώ, εξαιτίας της γλούγλου. Της Google δηλαδή. Περίμενε. Πότε βομβαρδίστηκε ο δρόμος? Τη λέξη την είπα όπως να είναι. Βομβαρδίστηκε. Μπορεί να είναι, ρε παιδί μου, σχήμα λόγου. Μπορεί να είναι κάποια λακκούβα απλά. Όχι, δεν είναι απλά λακκούβα. Η φωτογραφία είναι λίγο τώρα, δεν μπορείτε να τη δείτε. Αυτό είναι από τον Ντάνιελ, ρε φίλε. Λοιπόν, τροχαίο ατύχημα λοιπόν σημειώθηκε το βράδυ του Σαββάτου, πριν μιας 2 εβδομάδες, στο κατεστραμμένο δρόμο που οδηγεί από τον Σωρό στο Παλιούρι, στο Βόλο. Αυτοκίνητο έπεσε σε νεροφάγωμα, με αποτέλεσμα η αριστερή τροχή του να βρεθούν στον αέρα και από κάτω ακούγαμε Rolling Stones. Yeah, Rolling Stones και Glamorous Bestriers. Αλλά ο οδηγός με το γιο του λέει να εγκλωβιστούν μέσα στο όχημα. Οι 2 επιβάτες απεγκλωβίστηκαν και σήμερα στο σημείο μετέβησαν εθελοντές της Λέξης Ειδικών Δυνάμεων κτλ. Να τους σώσουν. Πρώτον, δεν αποτελεί είδηση ώστε να φτάσει μέχρι να γίνει πανελληνίως γνωστή. Θα σου πω. Έπεσε μέσα σε μια λακκούβα. Φτάνοντας κοντά με δυσκολία, καταφέραμε λίγο με τον εργάτη, λέει, να τραβάμε 30 μέτρα, βγάζοντας τα 200 μέτρα, λέει, σε καλύτερο μέρος και μετά ρημουλκώντας, λέει, να το βγάλουμε σε καθαρό δρόμο. Έγραψε αυτός. Λοιπόν, εδώ τι έγινε. Θα πω και προσωπική μου εμπειρία, ίσως την είχα ξαναπεί. Αυτός έβαλε το γλουγλου, ναι, τους χάρτες, ναι, να πάει από κήθε. Okay. Και λέει θα πάω από κήθε. Για να το λέει το γλουγλου, κάτι θα ξέρει. Ναι, αλλά κοιτάμε και λίγο μπροστά. Εντάξει, ναι, συμφωνώ. Ας μιλήσουμε λοιπόν για το γλούγλου και αυτή τη μάστιγα με τους χάρτες που πρέπει κάποια στιγμή να λυθεί.
Εμένα με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Και εμένα το 95% των φορών ναι. Γιατί πότε βρήκε θέμα. Κοίτα, Τώρα, θα σου άμα πω. ρε φίλε, ο άλλος πήγε να μπει στα κορφοβούνια. Τι περίμενε. Θα σου πω. Αρχικά, ποτέ μην πιστεύετε τους χάρτες όταν σας δίνουν μία άλλη διαδρομή που λέει κατά 30 λεπτά γρηγορότερη. Ναι, αυτό μαζί σου. Θα σε πάει από ποτάμι κατά πάσα πιθανότητα. Αυτό μαζί σου, ναι, οκ, το δέχομαι. Τι είχα πάθει εγώ λοιπόν. Για πες μας. Όταν είχαμε πάει σε μία συνάντηση με τον απομηχανής μουσικών Οκ. στη Χελιδόνα που την Πάλι έχω ξαναναφέρει. ίσως σε κάνα κατσικόδρομο. Θα σου πω. Μέχρι το χωριό Ναι. μια χαρά πας. Έχει λίγο στροφές, λίγο μαμού σουτού, σουξουμού και μανταλάκια. Οκ. Έχει κάποιες κατολιστισούλες τότε που πηγαίναμε, είχε κάποιες, αλλά ήταν. Συμπαθητικές κατολιστήσεις. Ναι. Ο δρόμος ήταν η άσφαλτος κανονικά, ρε παιδί μου. Ασφαλτρός. Και τα προστατευτικά και όλα μια χαρά. Μάλιστα. Λίγο πριν. Θέλαμε κανένα 35 με 40 λεπτά για να φτάσουμε στο χωριό. Οπότε λίγα χιλιόμετρα πριν. Ναι, έλεγε το GPS. Ναι. Ωραία. Και σε ένα σημείο βγάζει εκείνη τη στιγμή στη ροή του δρόμου μια τσουτσού από δίπλα που λέει επιλέξτε αυτό το δρόμο 30 λεπτά πιο γρήγορος. Και λέω εγώ, καλά, είναι δυνατόν να είμαστε τόσο χαζοί? Γιατί πάμε από τον 45 λεπτό δρόμο και δεν πάμε από τον τέταρτο. Από τον τέταρτο δρόμο. Εντάξει. Γυρνάω λοιπόν στο συνοδηγό μου, στο Χρήστο, να πάμε και δεν πάμε, μου λέει. Εντάξει, δεν σε φταίει κανένα. Μπήκε σε κανένα δρόμο που ήταν φτιαγμένο για να κατεβάζουν τα ξύλα ή όχι, πολύ χειρότερο. Αυτή είναι. Περνάμε ένα γεφυράκι, πολύ συμπαθητικό γεφυράκι, έτσι γλυκούτσικο, και ξεκινάει μια ανηφορίτσα χωματοδρομέ, θα την έλεγες, όχι εντελώς. Okay. Λες, ωραία, πάμε, είναι έτσι, πάμε. Ναι. Ανεβαίνουμε λοιπόν με την οπελάρα. Και δεν έχει ούτε καν ψηλό αμάξι. Δεν έχει κανένα 4x4 να πει θα και το δεν είχα δοκιμάσω. και λάστιχα τότε. Δεν φταίει γουγλουγλου. Εσύ φταίει. Φταίει γλουγλου. Εσύ φταίει. Γιατί ο δρόμος αυτός δεν φαινόντουν από τον δρόμο που ήμουν κανονικά για να πω, όπα, από εκεί δεν περνάω. Ρε φίλε, και τι ήθελες να σου πει. Περίμενε. Όταν είσαι. Περίμενε. Όχι. Διαφωνώ τώρα. Μην με τρελαίνεις. Είσαι στη μέση του πουθενά. Όχι ακριβώς. Να ναι, πω ναι. ότι είσαι κανένας Αθηνέζος, ότι ξέρεις πως είναι οι δρόμοι στα χωριά και στα βουνά και στα ψηλά τα τέτοια. Ότι αυτοί οι δρόμοι είναι φτιαγμένοι είτε από κυνηγούς είτε από υλοτόμους. Κανονικά, γι' αυτό γίνονται. Ναι. Γιατί χώθηκες εκεί μέσα? Λοιπόν. Και σου λέει ότι κερδίζεις 30 λεπτά. Είναι κλασικό, ρε φίλε. Έχασα μία ώρα. Δεν Ναι. κέρδισα 30 Ναι, λεπτά. λογικό. Και έσπασες και τα αμορτισέρ. Το ιοπελάρα αυτού. Λοιπόν, ξεκινάμε να ανεβαίνουμε και φτάνουμε σε έναν δρόμο ο οποίος είναι φτιαγμένος, σκέψου, ένα τεράστιο βουναλάκι από πέτρες, από χαλίκια. Χοντρά, πιο λεπτά, πιο μεγάλα, Ναι. τα οποία όμως δεν είναι εντελώς καθιδρυσισμένα για να πατάει πάνω όχημα και να είναι δρόμος κανονικός. Ναι. Και ξεκινάμε. Προχωράμε ευθεία. Ο δρόμος ξαφνικά γίνεται απολύτως μονής κυκλοφορίας. Δεξιά κάτω είναι γκρεμός. Ναι. Βλέπουμε το ποτάμι. Αριστερά είναι το βουναλάκι από τα φαγωμένα πετραδάκια κτλ. Άσπρο το τοπίο. Τέτοια χαλίκια άσπρα. Ναι. Να μην έχει πρόσφυση καλή το αμάξι. Σκέψου να ανεβαίνεις με χιόνι χωρίς να έχεις καλά Θα λάστιχα. πας από εκεί. Άκου τώρα. Φτάνουμε σε ένα σημείο που δεν μπορούμε ούτε να κάνουμε αναστροφή, γιατί ο δρόμος είναι μονός. Πλέον έχει κλείσει, ναι. Δεν μπορείς να γυρίσεις από κάπου. Θα πρέπει δηλαδή. Να τον τελειώσεις. Ή θα τον τελειώσεις ή θα κάνεις όπισθεν. Όπισθεν δεν κάνεις. Όπισθεν δεν κάνεις με τίποτα και θα σκοτωθείς. Οπότε λέμε με τον Χρήστο πρέπει να πω και λέμε πάμε και πάμε. Με πρώτη να γυρίζω συνέχεια αριστερά και δεξιά το τιμόνι, πώς ζεσταίνουν τα λάστιχα στη Φόρμουλα 1. Ναι. Μπας και βρίσκω πρόσφυση. Πού και πού που προχωράει το αμάξι να χτυπάνε κτάνγκ από κάτω χαλίκια και τα λοιπά. Να λέω τώρα μου σπάσε το ψυγείο, τώρα μου σπάσε το τάδε. Το τεπόζιτο τώρα έγινε. Έχει μάσκα από κάτω. Ή την έχεις βγάλει. Μάσκα. Τι εννοείς? Μπροστά. Τα περισσότερα αμάξια από κάτω Ναι. έχουν ένα προστατευτικό. Όχι, δεν είχε. Ναι. Βγαίνουν από την εταιρεία. Οι περισσότεροι στο πρώτο σέρβις το βγάζουν. Δεν αυτό είχε. το πράγμα. Εγώ ναι. μεταχειρισμένο το είχα πάρει, δεν το είχε ήδη. Εντάξει. Τέλος πάντων, φίλε, να κοιτάμε κάτω να έχουμε χεστεί κυριολεκτικά τώρα, να μην το παίζουμε άντρες. Να έχουμε χεστεί. Λέμε τώρα ή θα πεθάνουμε, θα πέσουμε, Ναι. θα γίνει καμιά κατολίσθηση.
ή θα μας πέσει κανένας μεγαλύτερος Καμιά βράχος από πάνω πάνω. Ναι, μπράβο. Είναι από πάνω λύσεις. Λοιπόν, τέλος πάντων, με τα 1000 ζόρια φτάνουμε στο χωριό. Καθόμαστε. Παίρνεις ένα τσίπουρο. Στείνουμε σκηνή. Ναι. Μπύρα κατευθείαν μετά τη σκηνή. Αυτό είναι κανόνας. Μετά τη σκηνή πίνεις μπύρα. Και εκεί που καθόμαστε λοιπόν μετά και αρχίζουμε και συναστρεφόμαστε με τους υπόλοιπους, έρχεται ο Δημήτρης ο Μιστακίδης που είναι και ο διοργανωτής της κατάστασης. Αυτοί οι περισσότεροι με τις μηχανές. Και λέει, πήγα λέει το πρωί να δω λέει τα γύρω-γύρω μέρη. Μαλάκες, λέει, με έβγαλε από ένα κολόδρομο. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, λέει. Εκεί δεν πατάει άνθρωπος. Λέω, για πες λίγο, από πού? Λέει, έτσι όπως βλέπεις, λέει, κατά πάνω. Από αριστερά του λέω, από αριστερά. Από εκεί ήρθαμε με το Opel, το λέω, φίλε. Εντάξει, ναι. Με λέει, είστε τρελοί και του είπα την ιστορία. Ναι. Εντάξει, λοιπόν, άκου τώρα. Δεν μπορούσαμε να δούμε πού πάμε. Έπρεπε να ανέβουμε σε ένα σημείο για να δούμε ότι ο δρόμος δεν περπατιέται. Έπρεπε να είσαι λίγο ψηλιασμένος εκεί πάνω. Από τότε και μετά εμένα μου έγινε μάθημα, φίλε. Να. Δεν παίζει τώρα αυτό. Δεν παίζεις με αυτούς τους δρόμους. Δεν μπλέκεις, δεν κερδίζεις 10 λεπτά. Ποτέ δεν πας να κερδίσεις 10 και 15 λεπτά. Θα χάσεις 2 ώρες. Και στην χρόνια από τη ζωή μου έχασα. Και ταλαιπωρία και ζημιά θα πάθεις και 1000 Μπράβο, και το αμάξι. Ωραία, φίλε, και να πάθεις ζημιά εκεί και γεια σας. Τα αφήνεις το αμάξι εκεί, φεύγεις. Τίποτα. Το σπρώχνεις απλά να πέσει από τον κρεμό. Και να πηγαίνω κάθε τόσο, γιατί δεν πίστευα ότι δεν έσπασε κάτι στο αμάξι. Δεν το πίστευα. Λέω αυτό που έπαθε το Opel τώρα. Δεν γίνεται να μην έχει πάθει κάτι και όμως δεν έπαθε. Πέρασε μεγάλο τεστ. Και του έχω τάξει να του κάνω άγαλμα, αλλά δεν ξέρω πού, δεν το χωράει. Εκεί στον δρόμο στη μέση. Δεν το χωράει από χαλίκια. Ναι, ρε φίλε. Okay. Και πήγαινα και έλεγα. Καθόσα κάτω από τα μάξι κάθε τόσο. Τώρα για τον άλλον. Και αυτό στο Βόλο που την πάτησε. Ρε φίλε, εντάξει, οκ, σου βγάζει. Σε λέει ο δρόμος τράβα από εκεί. Κοίτα όμως κιόλας. Και βλέπεις, έχεις μπει σε ένα τέτοιο δρόμο και βλέπεις μια λακκούβα με νερό. Μη λες θα την περάσω. Κοίτα, αυτό ήταν λίγο κάτι παραπάνω από λακκούβα βέβαια. Σίγουρα είχε νερό. Εγώ, αν δεν είχε νερό και έβλεπε ότι είναι λακκούβα και έπεσε, είναι ακόμα χειρότερος. Δεν ήταν ακριβώς, ήταν σαν. Δεν ξέρω, δεν φαίνονται ρε φίλε πολλές φορές αυτά. Έλα μωρέ, δεν φαίνονται τώρα. Μπροστά σου. Με χαμηλή ταχύτητα πας και βλέπεις μπροστά σου που οδηγάς. Αν δεν έχει νερό να σε ξεγελάσει, ναι. Να πεις ότι είναι ήπια, ρε παιδί μου, την έχω. Ναι. Και τελικά να μην την έχεις. Γιατί πέφτεις μέσα, φρέναρε. Ναι, δεν ξέρω. Να προσέχετε πάντως γιατί είναι ύπουλη αυτή η κατάσταση. Μπορεί να βρεθείτε σε κατάσταση πολύ περίεργη. Εμπιστευτείτε την Google μέσα σε πόλεις. Για από τη μια πόλη στην άλλη. Ναι. Τώρα μην μου λες εμπιστεύουν την Google στα 1800 υψόμετρο. Και αυτό που είπες πολύ σημαντικό, το κοιτάτε και το δρόμο ρε φίλε. Γιατί πολλοί ξεχνιούνται και κοιτάνε μόνο το χάρτη. Εντάξει. Έτσι μπορεί να μπει σε μονόδρομο, μπορεί να ξέρεις, μπορεί να μην δεις φανάρι. Έγινε μια αλλαγή τα τελευταία χρόνια που δεν την έχει χαρτογραφήσει ο Σενιόρ. Ναι. Οπότε. Ναι, σωστά. Και μετά, αφού σε συμφιστήσε με την προσοχή να πούμε και να προσέχετε λίγο, ρωτήστε και σε κανένα περιπτεράρι στην τελική, ρε φίλε. Ο περιπτεράς παλιά ήξερε, ήταν ο χάρτης σου. Στην πόλη. Άρα, γαχριστεύτηκαν κι αυτοί. Συγγνώμη να κάνω μια ερώτηση. Έλα, κούκλα, λέγε. Πού πάμε για το κέντρο, Τηλέφωνο έχετε, όχι. Είμαι ο Σμυρνάρδος Κάκαλος τότε. Τότε έχουμε. Άρα, πάει και αυτά τα επαγγέλματα, ρε. Σε άλλη εκπομπή θα γκρινιάξουμε σαν boomers ξανά. Πάμε στην Τσεχία. Να πάμε. Τι βγάζει η Τσεχία πάνω? Τσέχες και μπύρες. Και μπύρες και κάστορες. Και κάστορες. Δεν το ξέρεις, θα το μάθεις τώρα λοιπόν. Αδέρφια. Όπως και εσείς. Εντάξει, καστοριά έχουμε να το ξαναπούμε. Βγάζει και φασίστες τα τελευταία χρόνια. Όπως και όλη η Ευρώπη. Ναι. Λοιπόν, να ξαναθυμίσουμε σε όσους με ακούτε για πρώτη φορά ή και όχι, ότι εμείς εκπέμπουμε, ζούμε και δουλεύουμε και τα λοιπά στην Καστοριά. Οπότε αυτό μας ενδιαφέρει. Η οποία Καστοριά λέγεται Καστοριά ή γιατί είχε κάστορες, λένε, ας πούμε, και τα λοιπά. Ή από τον Κάστρο και Πολυδεύκη. Ή από το Κάστρο, ναι. Ή από το Κάστρο. Μπράβο, και τα λοιπά και τα λοιπά. Παλιά, ναι. Όλο χαζαμάρες. Έχουμε και μια σπηλιά του Δράκου. Έχουμε ζώα δηλαδή. Και όταν έρχεστε εδώ, μην ρωτάτε αν σφάζαμε τους κάστορες για να κάνουμε γούνες. Δεν ισχύει, δεν έγινε ποτέ αυτό. Ποτέ δεν έγινε αυτό. Ποτέ. Δεν έγινε αυτό. Δεν έγινε. Σφάζαμε τους δράκους. Ναι. Και κάναμε σπηλιά. Ναι. Yeah. Λοιπόν, για να δούμε τι έγινε, ρε φίλε, πάνω. Σε ρωτάω να με ρωτάς. Σε κοιτάω να με ρωτάς βασικά. Ναι. Τσεχία λοιπόν. Κάστορες κατασκεύασαν φράγμα που σχεδίαζε για χρόνια η Υπηρεσία Προστασίας της Φύσης. Μπράβο. Λοιπόν, να κάνουμε μια μελέτη, ώστε να γίνει μια μελέτη, για να φτιάξουμε το φράγμα. Και πάει ο Κάστορας, τι είναι αυτά τα ρε μαλάκες.
Θέλουμε μια μελέτη για ένα φράγμα. Κάτσε να πω τα λάνια από τη γειτονιά να πούμε και θα σας το έχουμε έτοιμο. Έτσι μιλάνε οι κάστορες, για όποιον δεν ξέρει πώς μιλάνε οι κάστορες. Έτσι. Είμαστε από την Καστοριά και ξέρουμε. Έτσι. Λοιπόν, από τη δουλειά της οικογένειας των Καστόρων, λοιπόν, το κράτος εξοικονόμησε περίπου 1,19 εκατομμύρια ευρώ. Αυτά είναι. Και δεν τους βάλανε επίτηδες ανδούλους τους κάστορες. Οι κάστορες από μοναχή. Ναι, σου λέει κάτσε να γλιτώσουμε τίποτα το φορολογούμενο πολίτη. Χάρη λοιπόν στους κάστορες οι Τσέχοι φορολογούμενοι γλίτωσαν 1 εκατομμύριο ευρώ περίπου και κάτι. Καθώς τα υδρόβια τροκτικά αποκατέστησαν ένα στρατιωτικό πεδίο στα νότια της Πράγας, προλαβαίνοντας τις μπουλντόζες, όπως έγινε γνωστό από την Τσεχική Υπηρεσία Προστασίας της Φύσης. Το στρατόπεδο του Μπρντί. Μπρντί, πες. Παρένθεση. Στην έχω πει πολλές φορές στην ιστορία. Είμαστε στην τάξη και για κάποιο λόγο η φιλόλογος μας είχε πει ότι δεν υπάρχει καμία λέξη που να έχει 4 συνεχόμενα σύμφωνα. Σύμφωνα. Και πετάγομαι και λέω, κυρία υπάρχει. Και μου λέει, ποια ιατρούτη που ξέρει όλα το τέτοι. Και λέω, σκρτέλ. Center back στη Liverpool, αν δεν το θυμάστε. Ωραία. Τώρα βρήκαμε κι άλλο. Όχι, αυτό έχει μη πυρο νι ταφ. Βρήκαμε. Μπρντί. Πυρο νι μη πυρο. Αυτό έχει 5 ρε Αυτό φίλε. έχει 5. Για να την πάρω και δεν θυμάμαι και ποια δασκάλα ήταν εργαμότο. Μπρντ. Τράβα κόρη το μπρντ. Ρε φίλε, μήπως γράφουν όπως, ξέρω εγώ, what the fuck, WT. Δηλαδή μπορεί αυτό να το διαβάζετε. Μαμπιτοριτούρι. Έτσι έχει κόνη. Μπρντ μπορεί να είναι. Ναι. Σε σκόνταψε κάποιος. Λέει πώς θα ονομάσουμε, λέει, αυτό το στρατόπεδο. Θα το ονομάσουμε και. Λοιπόν, πρώτοι εδώ το ακούσατε πώς βγήκε το όνομα του Μπρντί. Το στρατόπεδο του Μπρντί, λοιπόν, χαρακτηρίστηκε προστατευόμενη φυσική περιοχή το 2016. Οι αρχές θα προχωρούσαν σε έργα περιβαλλοντικής μετατροπής του σε υγροβιότοπο, αλλά μια οικογένεια καστόρων είπε να βάλει ένα δοντάκι. Άρε παίκτη. Τεράστια δημοσιογράφε. Προβλέπαμε να δημιουργήσουμε με άνδρους στον ποταμό Κλαμπάβα. Ωραίο γλυκό. Κατά τη 2 ελών, λέει, και να φτιάξουμε 2 ή 3 λιμνούλες καθώς και μια δεξαμενή καθίζηση. Αφηγήθηκε ο Μποχούμιλ Φίσερ. Φίσερ, μπύρα. Στέλεχος της Υπηρεσίας Προστασίας της Φύσης. Ο βασικός στόχος ήταν να μειωθεί η καθίζηση και να σταματήσει η ροή όξινων υδάτων από τα έλλη προς τον ποταμό. Εσύ τώρα αυτά τα ξέρεις, σου λένε. Τα έλλη λαμπέτη, τι έλλη. Που τα σπούδασες καθόλου Ναι, αυτά. ναι. Ωραία. Καθώς απειλούνταν οι ποταμοκαραβίδες. Τις ξέρεις, τις ποταμοκαραβίδες. Είναι άσπρες. Λέγε ρε παίκτη. Ναι, είναι άσπρες με λίγο έτσι καφετίζουν κάπως. Δεν είναι κόκκινες όπως οι άλλες. Ναι. Το ιόδιο είναι η ίδια ράτσα, είναι ξαδέρφια. Ναι. Και το ιόδιο είναι αυτό που κοκκινίζει τα θαλάσσινα. Τι δεν μίλεγες. Μα τώρα stop. Και κινδύνευαν με εξαφάνιση αυτές οι λευκές ποταμοκαραβίδες. Κρίμα. Το σχέδιο αυτό έλαβε μία πρώτη έγκριση το 2018, αλλά καθυστέρησε καθώς συνεχίζονταν οι συζητήσεις για τη διαμόρφωση του πρώην στρατοπέδου. Ναι, είπαμε να κάνουμε μια μελέτη για να γίνει μια μελέτη για να γίνει μια μελέτη. Είδες, δεν είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο. Καλά, σιγά μην είναι ελληνικό φαινόμενο. Οι υπεύθυνοι λοιπόν δεν υπολόγιζαν ότι θα αναλάμβαναν δράση οι κάστορες. Ζώα που με τα έργα τους στα ποτάμια προλαμβάνουν τις πλημμύρες, βελτιώνουν την ποιότητα του νερού και συμβάλλουν στη βιοποικιλότητα. Και κάποιος Τσέχος ξέρεις τι είπε. Τι? Η φύση ξέρει. Σαν να κοιμήθηκε πάνω στο πληκτρολόγιο. Η φύση ξέρει. Είναι το Φίσερ 2016. Μαθαίνετε και τσέχικα. Άρε, μνημείο είναι αυτή η εκπομπή στα μυαλά. Λοιπόν, κατασκεύασαν ένα υγροβιότοπο με πισίνες και κανάλια. Έτσι μιλάνε οι Τσέχοι, για να καταλάβετε, γι' αυτό το κάνω αυτό. Σε μια ζώνη. Για εσάς που δεν καταλαβαίνετε τσέχικα, θα το μεταφράσουμε. Μετά έχουμε μετάφραση. Σε μια ζώνη σχεδόν διπλάσια από όσο υπολογίζαμε. Έκαναν και καλύτερο έργο δηλαδή. Ναι, το παρακάνανε οι κάστορες. Γιατί είναι παλιές καραβάνες. Ξέρουν. Έχουν κάνει τόσα και τόσα φράγματα, σε λέει. Πρέπει μια προενίσχυση. Στη συνέχεια η οικογένεια μετακόμισε σε μια τάφρο, λέει, απορροής γύρω από τα έλλη, η οικογένεια Καστόρων, έτσι, στην οποία η υπηρεσία ήθελε να κατασκευάσει μικρά φράγματα. Το έκαναν οι κάστορες και μάλιστα εντελώς δωρεάν. Καλή καρδιά έχουν αυτοί οι κάστορες. Ψυχούλες. Εδώ στην Καστοριά μας ζητούσαν την Άρτα και τα Γιάννενα. Χτίζοντας 4 συνολικά με μοναδικό εργαλείο τα δόντια τους. Εμείς ακόμα συζητούσαμε με την εταιρεία υδάτων και με την υπηρεσία δασών στις οποίες ανήκει η έκτηση.
Πρόσθεσε ο Φίσερ. Έκταση εκτανό, τους είπαν οι κάστορες. Δικό μου προσθήκη. Συγγνώμη. Εντάξει. Δεν πειράζει, δεν και τα πιάσουν όλα. Από τη δουλειά της οικογένειας των Καστόρων, το κράτος εξοικονόμησε περίπου 1.190.000 ευρώ. Όχι εκατομμύρια. Περίπου, ρε φίλε. Μόνο τέτοιο. Το όχι 1,19. Εντάξει, μπορεί να ήταν και κάτι ψηλά. Εντάξει, ναι. Το έργο ολοκληρώθηκε, οι Κάστορες είναι φανταστικοί, δεν σπάνε τίποτα και κάνουν αξιόλογη δουλειά. Τόνισε ο Φίσερ. Μπράβο. Να κάνουμε και ένα κομπλιμέντο στον Κάστορα. Μπράβο. Λοιπόν. Τους πετάξαμε 2 κορμούς δέντρα να φάνε. Γιατί αναφερθήκαμε σε αυτό το ζήτημα. Εντάξει, έχουμε πει ότι θα αποφεύγουμε να ασχολούμαστε αμιγώς με την Καστοριά. Αλλά δεν γίνεται. Αλλά δεν γίνεται. Λοιπόν, υπάρχει ένα φράγμα που παλεύει να γίνει στον Εστόριο εδώ και 500.135.000 που είχε πει και ο Λαφούζος χρόνια. Άλλες τόσες αιτήσεις, άλλες τόσες μελέτες, άλλες τόσες εταιρείες έχουν αλλάξει. Έχουν αλλάξει και πόσες κυβερνήσεις, πόσοι δήμαρχοι, πόσοι περιφερειάρχες, πόσοι αντιπεριφερειάρχες. Κοντεύει να φτάσει σε χρόνια το κολυβητήριο Καστοριάς, ας πούμε. Ναι. Ακριβώς. Να πούμε ότι τώρα λίγο πιο σοβαρά ότι αυτό το έργο είναι. Ήταν και είναι. Όποτε γίνει, απαραίτητο και πνοής, έτσι, για την πόλη. Θα είναι πνοής. Για την πόλη, για τον νομό. Αλλά δεν είναι. Στην αρχή ένας ανάδοχος στο ένα, στην αρχή ένας ανάδοχος στο άλλο. Τώρα είμαστε στη διαδικασία να γίνει. Πώς λέγεται του έργου να το. Δεν έχω ιδέα, έχω σταματήσει να το παρακολουθώ γιατί συχάθηκα. Το παρακολουθώ εγώ. Λόγω της εφημερίδας αναγκαστικά. Είμαστε στη διαδικασία, ρε παιδί μου, να σβηστούν κάποιες σκηνικά που είχαν να κάνουν με τον προηγούμενο εργολάβο και να το αναλάβει νέος εργολάβος το έργο. Ωραία. Δεν πετάνε κανένα 5 Κάστορες μέσα να γίνει δουλειά. Εκεί θέλουμε να καταλήξουμε. Αλλά τώρα οι Κάστορες εκεί στον Αλιάκμονα, λες να έχει, ρε φίλε. Έχουμε καμιά ιδέα. Κοίτα, ο Κάστορας σαν υδρόβιο ζώο είναι ένας δείκτης καθαρότητας νερού. Τα νερά είναι καθαρά στον Κάστορα. Τώρα στον Αλιάκμονα. Ναι. Τώρα δεν πιστεύω να υπάρχουν για άλλους λόγους. Ότι δεν υπάρχουν έτσι κι αλλιώς στην περιοχή. Εδώ και χρόνια, πολλά χρόνια. Ούτε οι παππούδες μας αν προλάβανε Κάστορες. Είδες, ρε φίλε, αυτό πρέπει λίγο να το ψάξουμε. Ναι, και δεν το έχουμε ψάξει. Αλλά άμα ρίξουνε Κάστορες, εντάξει, όχι θα κάνουν το φράγμα, αλλά θα ζήσουν, πιστεύω. Ναι, λόγω της καθαρότητας. Εσύ λες ότι είναι καθαρά τα σκηνικά. Ειδικά τόσο ψηλά είναι καθαρό το νερό. Τι τρώνε πάνω οι Κάστορες? Δεν ξέρω. Τρώνε ξύλο. Τρώνε ξύλο σίγουρα. Ξέρουνε ζιουσίτσου. Δεν ξέρω αν τρώνε ξύλο. Σίγουρα σκαλίζουν. Είναι, παιδί μου, σαρκοφάγα. Τρώνε σκουλίκια και έτσι. Τροκτικά είναι. Μπορεί και να είναι. Ναι. Δεν γνωρίζω, ρε φίλε. Ιχθυολόγος ήμουν. Δεν ξέρω κι άλλο τόσο. Άλλη παρένθεση, θυμάμαι. Γιατί σκέφτηκα ότι μπορεί να τρώνε φύκια τύπου χλωρίδα μέσα από τα ποτάμια. Μπορεί. River Party. Πρόσφατο River Party. Εκεί που κάνουμε και τσαλαβουτάμε στο ποτάμι. Είναι μια κοπελίτσα γύρω στα 19-20 βαριά. Μπαίνει. Τότε που ήσουν με τη φάλαινα. Μπράβο. Μπαίνω μέσα. Αράζω στη φάλαινά μου με τις μπύρες μου. Εντάξει. Και παρακολουθώ τα τεκτενόμενα. Είναι το καλύτερο που είχα να κάνω. Εγώ πλέον, σαν Μαθουσάλας κολόγερος πλέον, μετά τα 30 στο River Party. Κοιτούσες ηρωνικά τα πιτσιρίκια και κουνούσες το κεφάλι. Και έπινα μπύρα χωρίς να μιλάω. Ναι, και απλά κουνούσες το κεφάλι επιδεικτικά. Αυτό το δεν με βλέπετε. Κάνω. Ναι. Το μη χειρότερα που λένε οι γιαγιάδες. Μη χειρότερα. Και πες μου εσύ αν θα μιλήσεις ή όχι μετά, εντάξει, λοιπόν. Πάμε. Έλα μέσα ρε μαλάκα. Έλα, άστο. Στη φίλη της, εντάξει. Ναι. Έλα μέσα ρε μαλάκα. Στο έλα μέσα ρε μαλάκα, εγώ ήδη αρχίζω και πιάνω mood γιαγιάς που κράζει. Θα είχα σηκωθεί να χορέψω Ικαριώτικο. Ναι. Αλλά ήμουν στο ποτάμι, δεν μπορούσα. Είχα τη φαλενίτσα μου. Μαλάκα δεν μπορώ, εντάξει, είναι πολύ κρύο το νερό. Μαλάκα είναι υπέροχο το νερό. Τώρα δεν το βάζω εγώ το μαλάκα, έτσι μιλάνε τα κοριτσάκια. Ναι, μαλάκα είναι υπέροχο το νερό, δεν μπορεί να φανταστεί. Έλα. Άντε θα έρθω. Μπαίνει, πατάει ένα πόδι, πατάει δεύτερο, ψιλογλιστράει, μπαίνει λίγο πιο μέσα και γυρνάει και λέει: εντάξει, μαλάκα δεν μπορώ να κάτσω άλλο. Το ποτάμι μέσα έχει γλίτσα. Παναγία μου. Όχι, γλίτσα είπε ή τέτοιο ρε. Πώς είναι αυτό το μαύρο που πιάνει στο. Μούχλα. Κάτι τέτοιο είπε. Εγώ εκεί, συγγνώμη. Μούχλα έχει το κεφάλι σου, θα έλεγα. Αλλά... Εντάξει. Λοιπόν, πάλι καλά που καθόμουν με τέτοιο τρόπο στη φάλαινα και με έκρυβε η φάλαινα εκείνη τη στιγμή. Με βγήκε η μπύρα από τη μύτη, πήγα να μην φύγουν τα γυαλιά. Μ' ήρθε κατούριμα, δεν το όριξα προς τιμήν μου γιατί είχε κόσμο γύρω-γύρω. Αλλιώς
Θα το πίνε κανένα κάστορα παρακάτω. Το ποτάμι έχει μούχλα. Παιδιά, μαλάκα εντάξει, γλίτσα ή μούχλα, κάτι. Νομίζω γλίτσα είπε. Γλίτσα, πα στο διάλογο. Μαλάκα δεν μπορεί, το πατάω κάτω και είναι στιχαμένο, έχει γλίτσα, θα βγω. Εντάξει, τι να πω, ρε φίλε. Άμα θα μιλούσε, πε μου αρχικά. Θα μιλούσε. Εγώ δεν μίλησα. Όχι, δεν θα μιλούσα. Απλά μου θα γελούσα, θα γελούσα πολύ, αλλά δεν θα μιλούσα. Γιατί εντάξει, δεν μπορώ να κάτσω. Όχι. Δηλαδή ρε παιδιά, λίγο ρε γαμώτο. Ρε φίλε, σε πισίνα έχει μάθει να μπαίνει και στη θάλασσα. Τέλος πάντων. Αυτά είχα να πω. Αυτή ήταν η εμπειρία μου. Κάνουμε κάποιες παρενθέσεις σήμερα. Είπα πολλές ιστορίες μου. Βασικά δεν έχουμε κάνει εκπομπή. Μια παρένθεση έχουμε κάνει με λίγο εκπομπή. Έτσι, ισχύει. Αυτό ήταν το Μαμπέτι. Αυτό ήταν. Τελειώσαμε και μείναμε μονάχοι. Λοιπόν, επειδή θα βγει αύριο. Θα βγει την Τρίτη, ναι, αυτή. Αύριο. Ναι, αύριο. Κάνουμε Δευτέρα από ό,τι καταλάβατε. Την Παρασκευή, όλους τους δρόμους, παιδιά. Την Παρασκευή, παιδιά, ναι, να κλείσουμε με αυτό, σωστά, έχεις δίκιο. Όσο και να θυμάσαι, έτσι ένα πολύ μικρό. Πες. Στο είχα πει από την προηγούμενη, τη γεμάτη εκπομπή που είχαμε κάνει για τα τέμπη. Ναι. Σου είχα πει ένα πράγμα. Ότι θα αρχίσουν να χαρακτηρίζουν, να ταμπελιάζουν και να κάνουν ώστε να κρατήσουν τον κόσμο μακριά από το δρόμο για την επόμενη που δυστυχώς θα γίνει πριν 2 μήνες. Το είπαμε. Ναι. Που δυστυχώς θα γίνει γιατί δεν θα έχει βρεθεί καμιά λύση και. Αυτό κάνανε. Ή είστε κομμουνιστές, ή είστε φασίστες, ή είστε της Κωνσταντοπούλου, ή θέλετε να πάμε στον κρεμό. Ήδη χαρακτηρίζουν. Αρχικά είναι ξεκάθαρο ότι έχει περάσει επικοινωνιακή γραμμή εδώ και μια εβδομάδα στην κυβέρνηση και στα στελέχη της ότι παιδιά πρέπει να επιτεθείτε γιατί δείχνετε ένοχοι αν δεν επιτίθεστε. Αυτό. Εντάξει, δεν ψαρώνει πλέον ο κόσμος, θέλω να πω. Αλλά βλέπω καλά αντανακλαστικά και πιστεύω θα έχει περισσότερο κόσμο από ό,τι είχε ακόμα και την προηγούμενη. Θα έχει λίγο απλά να πούμε το κλισέ, αλλά αυτό που πρέπει να υποθεί. Προσοχή στην προβοκάτσια. Προσοχή, παιδιά, σε αυτούς τους ανθρώπους που μπαίνουν μέσα, παρισφρίουν και χαλάνε τα πράγματα. Μεγάλη προσοχή στην προβοκάτσια. Γιατί όσο πιο μεγάλος είναι ο όγκος, το έχουμε δει και παλιότερα, τόσο πιο κάτι κακό θα γίνει. Έτσι. Και επίσης να πούμε και στους λίγο πιο έτσι οξύθυμους και λίγο που παρασύρονται παραπάνω πιτσιρικάδες και όλα αυτά σε τέτοιες καταστάσεις που έχουν καλό με την καλή πλευρά, έχουμε καλή πρόθεση, αλλά αυτή τη φορά δεν είναι για να ρίξουμε την κυβέρνηση, είναι για να στηρίξουμε κάποιους ανθρώπους που χάσαν τους γονείς τους. Μην ψαρώσετε, και άλλοι τους γονείς τους ήταν και μεγάλοι άνθρωποι. Ναι. Μην ψαρώσετε αν δείτε κοντά σας να πάει να συμβεί κάτι τέτοιο και πείτε ωραία, τώρα θα γίνει χαμός, θα τους ρημάξουμε. Μην ψαρώνετε με τέτοια πράγματα, εντάξει. Αυτή η πορεία είναι για συγκεκριμένο λόγο, για συγκεκριμένους ανθρώπους και πρέπει να γίνει με συγκεκριμένο τρόπο. Και θα τους πονέσει πιο πολύ αν είναι και πάλι ειρηνικοί. Θα τους πονέσει πιο πολύ. Και θα φανεί στο τέλος αν ό,τι γίνει, αν γίνει, από πού προήλθε. Αυτά φαίνονται τα πράγματα. Θα φανεί για αυτούς που θέλουν να δούνε. Για αυτούς που δεν θέλουν να δούνε δεν θα φανεί. Γενικά μην ψαρώνετε. Αυτό Σωστός. Εντάξει. Λοιπόν, οπότε τα λέμε εμείς την επόμενη Τρίτη με εκπομπή Premier League. Αυτή που σας έχουμε τάξει. Λοιπόν, ακολουθάτε YouTube, Spotify, Λεμούρι στο Facebook. Λεμούρι, μπείτε, κάντε ό,τι θέλετε. Και τα λέμε την επόμενη Τρίτη. Άντε, bye.